Στις εκθέσεις, η χωροταξία και η προβολή των εκθετών στηρίζονται κυρίως σε προσωρινές κατασκευές. Υλικά παράγονται, μεταφέρονται, συναρμολογούνται και απορρίπτονται μέσα σε λίγες μόνο ημέρες. Ό,τι απαιτεί εβδομάδες σχεδιασμού και προσπάθειας, συχνά ζει μόνο για μία διοργάνωση. Η Linea Exhibitions δραστηριοποιείται για πάνω από 45 χρόνια στο χώρο των εκθέσεων και των εκθεσιακών κατασκευών στην Ελλάδα και την Ευρώπη. Σχεδιάζει και υλοποιεί εκθεσιακά περίπτερα για μπραντς από πολλούς κλάδους, από τα τρόφιμα και ποτά έως την αμυντική βιομηχανία και την ναυτιλία. Γνωρίζουμε από πρώτο χέρι το ενεργειακό, υλικό και ανθρώπινο κόστος πίσω από κάθε έργο και το περιβαλλοντικό του αποτύπωμα. Οι περισσότερες εκθεσιακές κατασκευές βασίζονται σε υλικά όπως το MDF και η μελαμίνη, με υψηλές εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα στην παραγωγή και περιορισμένες δυνατότητες ανακύκλωσης στο τέλος ζωής τους. Σε συνδυασμό με βαριά φορτία και συχνές μεταφορές, η περιβαλλοντική επιβάρυνση σε λίγες ημέρες είναι δυσανάλογα μεγάλη. Το 2024 χαρτογραφήσαμε αναλυτικά το ανθρακικό μας αποτύπωμα, σύμφωνα με διεθνή πρότυπα όπως το ISO 14064 και το GHG Protocol. Καλύψαμε άμεσες εκπομπές, κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας και βασικές κατηγορίες της αλυσίδας αξίας μας, αποκτώντας για πρώτη φορά μια τεκμηριωμένη εικόνα των ετήσιων εκπομπών μας, που υπερβαίνουν τους 1.200 τόνους διοξιδίου του άνθρακα. Πάνω σε αυτή τη βάση, σχεδιάσαμε την κλιματική μας στρατηγική και δημιουργήσαμε τη φιλοσοφία Build Green. Κάθε περίπτερο αντιμετωπίζεται πλέον ως μέρος μιας οργανωμένης, μετρήσιμης προσπάθειας για μείωση εκπομπών, όχι ως μια αυτόνομη εφήμερη κατασκευή. Στην πράξη, το Build Green σημαίνει τρία πράγματα. Επαναχρησιμοποιήσιμα, modular περίπτερα με λιγότερο MDF και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής υλικών. Βελτιστοποίηση διαδικασιών και logistics, με χρήση ηλεκτρικής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές και σταδιακή στροφή σε ηλεκτροκίνηση. Υπολογισμός του ανθρακικού αποτυπώματος κάθε έργου, με αντιστάθμιση των υπολοιπόμενων εκπομπών μέσω πιστοποιημένων κλιματικών έργων, σύμφωνα με τα πρότυπα ISO 14064 και ISO 14068. Για τους πελάτες μας, το Build Green μεταφράζεται σε κλιματικά ουδέτερα περίπτερα, χωρίς συμβιβασμού στο design ή τη λειτουργικότητα. Για κάθε έργο, παρέχουμε τεκμηρίωση του ανθρακικού αποτυπώματος, πιστοποίηση κλιματικής ουδετερότητας και έτοιμο επικοινωνιακό υλικό που μπορεί να αξιοποιηθεί σε ESG αναφορές και εταιρική επικοινωνία. Ήδη, περίπτερα που σχεδιάστηκαν με το Build Green έχουν υλοποιηθεί σε μεγάλες εκθέσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό, με σημαντική μείωση εκπομπών σε σχέση με συμβατικές λύσεις, χάρη σε modular σχεδιασμό, στοχευμένες μετατροπές και επαναχρησιμοποίηση βασικών δομών σε διαδοχικές διοργανώσεις. Πίσω από το Build Green βρίσκεται η δέσμευση ολόκληρης της ομάδας μας. Επενδύουμε σε κατάρτιση, αλλάζουμε διαδικασίες και επανασχεδιάζουμε τον τρόπο που δουλεύουμε, ώστε κάθε νέο έργο να έχει μικρότερο αποτύπωμα από το προηγούμενο. Η μετάβαση σε πιο βιώσιμες εκθεσιακές δραστηριότητες δεν είναι απλή, είναι όμως απαραίτητη. Με τις εκθεσιακές κατασκευές Build Green κάνουμε αυτό το βήμα σήμερα, ώστε κάθε περίπτερο της Linea Exhibitions να είναι ένα ακόμη μετρήσιμο βήμα προς έναν κλάδο με μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα και μεγαλύτερη υπευθυνότητα.